Yo, καλησπέρα, Αντετοκούπο εδώ. Ποιος Αντετοκούπο ρε μάλλον. Τέλος πάντων, γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο μου, στο δεύτερο βίντεο στο κανάλι. Επίσης θα κάνουμε το ζητιάνο στους Πακιστανούς και να δούμε άμα μας δώσουν τα αρχίδια ή κάτι. Πάμε στο βίντεο. Πάμε να μπούμε γιατί λέει join. Μαλάκα γάμο, με πέταξε ο μαλάκας. Ωραία. Ο μπρο τον έκαναν kick και λέει ωραία. Αυτός με είχαν εκεί κομπάσταζος. Α, στείλτε. Στείλτε ρε μαλακισμένο. Άμορε. 2000 years later. Μαλάκα, μα το Χριστό περίμενα τόση ώρα, μαλάκα. Ρε γαμίσου! Γαμίσου!